Ένα δέντρο που είναι αδιανόητο για τους αγρότες και τους γεωπόνους να ακούσουν ότι παίρνει το φυσικό σχήμα είναι η ελιά, σαφώς. Είναι ένα δέντρο που εδώ και αιώνες έχουμε συνηθίσει να το βλέπουμε να έχει μια μορφή κυπελοειδού σχήματος που κλαδεύεται αυστηρά και μάλιστα με την γελία, κατά την άποψη του ομιλούντος, προσέγγιση ότι όταν το δέντρο το κλαδεύεις αυστηρά ανανεώνεται. Η απάντηση βέβαια είναι ότι και σένα, αν σου κόψει τα χέρια και τα πόδια, θα ανανεωθείς. Όλα είναι ένας οργανισμός και κάθε οργανισμός που δέχεται ένα τέτοιο κλαδευτικό σοκ υποφέρει. Και βέβαια είπαμε ότι επηρεάζει και τη μακροβιότητά του και την παραγωγικότητά του και την υγεία του και σε όλα τα επίπεδα λειτουργεί αρνητικά. Βεβαίως πολλοί ισχυρίζονται ότι η ελιά με αυτόν τον τρόπο ζει και πάρα πολλά χρόνια και είναι γνωστό ότι η ελιά ζει αιώνες. Αλλά υπάρχουν και μνημεία της φύσης, ένα θυμάμαι ήταν στην Καλαμάτα, που έδιναν ένα τόνο ελιές στο δέντρο και αυτό οφειλόταν και στο φυσικό σχήμα του δέντρου, το οποίο το είχαν αφήσει έτσι. Εδώ λοιπόν στις ελιές αυτές που από ένα κτήμα που αγόρασα πριν 10 περίπου χρόνια, δεν έκανα παρά λίγες διορθωτικές επεμβάσεις, ο προηγούμενος ιδιοκτήτης δεν πρόλαβε να ασχοληθεί με αυτά και έτσι κατάφερα σχετικά εύκολα να δώσω κατά 90% ή και λίγο παραπάνω το φυσικό σχήμα. Πάλι δηλαδή βλέπουμε εδώ ένα κεντρικό κορμό που πάει προς τα πάνω και έχουμε κλαδιά και από εδώ και από εκεί και από κάτω και δεξιά και αριστερά σε μια μορφή ελικοειδούς σκάλας. Βεβαίως μπορούν να αφαιρεθούν κάποια κλαδιά μικρότερα, αλλά η ελιά έχει πάρει το βασικό της σχήμα και όπως θα δούμε και στη συνέχεια, λίγο πολύ όλες οι ελιές έχουν αρκετά φυσικό σχήμα και εδώ παρατηρώ κάθε χρόνο ότι η ψαλίδα ανάμεσα στη μία χρονιά και στην άλλη ως προς την παραγωγικότητα είναι πολύ μικρότερη. Δηλαδή χωρίς να γίνονται λιπάσεις ή ποτίσματα υπερβολικά, απλά με τις δυνάμεις της φύσης θα έλεγα, μπορεί να έχει μια ικανοποιητική παραγωγή και τις δύο χρονιές χάρη στο φυσικό του σχήμα. Μπορεί λοιπόν και η ελιά θαυμάσια να πάρει το φυσικό σχήμα και να μην χρειάζεται να κάνουμε συνέχεια κλαδευτικές επεμβάσεις που σοκάρουν το δέντρο. Αυτό το ελιές, οι οποίες είναι γύρω στις 30 ρίζες, όταν τις είδα λίγο ψιλοστεναχωρήθηκα γιατί για μένα η ελιά είναι εξαντλητική για το έδαφος. Είναι για το έδαφος εξαντλητική, δεν είναι μόνο για τον Παναγιώτη. Όπως και το πεύκο, όπως και τα αμπέλια. Και βέβαια η μονοκαλλιέργεια της ελιάς, του αμπελιού και των πεύκων όσον αφορά τα δικαστικά οικοσυστήματα είναι αιτία για την καταστροφή της γονιμότητας του εδάφους και για την ερημοποίηση. Χαρακτηριστικό είναι ότι τα φύλλα της ελιάς όταν πέφτει βροχή δεν απορροφούν βροχή. Πέφτει η βροχή πάνω στα φύλλα επειδή δεν μπορεί να απορροφήσει λόγω της δερματόδους της επιφάνειας, πέφτουν με δύναμη μετά στο έδαφος, έχουμε ριάκια, χήμαρους, ποτάμια, έχουμε διάβρωση του εδάφους. Είναι λοιπόν ένα δέντρο που δρά αρνητικά στη γονιμότητα του εδάφους και επίσης δεν αφήνει κάτω από αυτήν να μεγαλώνουν καλής ποιότητας λαχανικά. Είναι λοιπόν σημαντικό όλες οι μονοκαλλιέργειες της ελιάς και για λόγους βελτίωσης γονιμότητας του εδάφους και για λόγους μείωσης των προσβολών από δάκο, από πυρηνοτρίτη και όλες τις άλλες εντομολογικές προσβολές και ασθένειες να εγκαταστήσουμε μία πολυκαλλιέργεια. Εδώ οι ποικιλίες αυτές είναι η μεγαρίτικη και έχει και της χαλκιδικής. Η ποικιλία της χαλκιδικής στη Βόρεια Ελλάδα δεν έδωσε καλή παραγωγή. Χρονιά παραχρονιά μεγάλος καρπός, αλλά είχε προβλήματα παραγωγικά και αυτή που πάει πολύ καλά είναι η μεγαρίτικη και οι αμφίσεις. Στα βόρεια κλίματα λοιπόν, στη Βόρεια Ελλάδα, είναι σημαντικό να προχωρήσουμε περισσότερο με αυτές τις ποικιλίες και λιγότερο με ποικιλίες όπως η χαλκιδικής ή η καλαμών ή και καθόλου ή δυνατόν. Γιατί είναι σχετικά, η μεν καλαμών είναι ευπαθής, θέλει πιο ζεστά κλίματα, η δε χαλκιδικής έχει πρόβλημα παραγωγικότητας. Πάει καλά στη χαλκιδική, αλλά δεν πάει καλά στη Βόρεια Ελλάδα. Τώρα, δέντρα με απόλυτες ξερικές συνθήκες, απόλυτα ξερικές συνθήκες που μπορούν να σπάσουν τη μονοκαλλιέργεια της ελιάς και με αυτόν τον τρόπο να πετύχουμε αύξηση της γονιμότητας του εδάφους, μεγαλύτερη ποικιλία, έλεγχο της διάβρωσης κτλ. Όλα αυτά τα θετικά αποτελέσματα της πολυκαλλιέργειας, της μεγάλης βιοποικιλότητας, είναι με απόλυτα ξερικές συνθήκες οι αμυγδαλιές. Σαφώς βέβαια σε συνθήκες ξερικές, όταν δεν έχουμε νερό να ποτίσουμε,
τότε προτιμούμε να βάλουμε κουκούτσια. Κουκούτσια από αμύγδαλα, κουκούτσια από βερίκοκα, κουκούτσια από χαρούπια, κουκούτσια από όλα αυτά τα δέντρα που μπορούν να ταιριάξουν στις κλιματολογικές και στις εδαφολογικές συνθήκες της περιοχής. Όσον αφορά όμως δεντρίλια, αν τυχόν βάλουμε δεντρίλια, τα πιο ανθεκτικά στην ξηρασία, ακόμη και αν φυτευτούν σαν δεντρίλια από το φυτοριούχο, καλύτερα να τα βγάλουμε από κουκούτσι και να τα μπολιάσουμε στη συνέχεια αν θέλουμε με την επιθυμητή ποικιλία επιτόπου. Είναι η αμυγδαλιά κατά σειρά αντοχής, είναι οι μουσμουλιές οι ιαπωνέζικες, είναι οι μουσμουλιές οι γερμανικές που δίνουν μούσμουλα χειμωνιάτικα πολύ νόστιμα, είναι οι χαρουπιές για τα νότια κλίματα. Στη Βόρεια Ελλάδα είναι πολύ δύσκολο να επιζήσουν οι χαρουπιές. Είναι οι σικές και οι ροδιές, είναι τα κλίματα που αντέχουν πάρα πολύ στην ξηρασία, είναι το υποφαές, είναι η φεϊζόα, ένας καρπός που πριν 15 περίπου χρόνια ξεκίνησε να καλλιεργείται στην Κατερίνη, δεν αγαπήθηκε από τους Έλληνες, αλλά είναι χωρίς αρρώστιες και με μεγάλη αντοχή. Είναι οι τζιτζιφιές, είτε οι κινέζικοι χουρμάδες που λέμε, είτε τα διάφορα άλλα τζίτζιφα, και οι ελαίαγνοι, εκ των οποίων αρκετά είδη έχουν δόδιμους καρπούς, πολύ πρωτότυπους, που θα ήταν καλό να μπουν στις καλλιέργειές μας. Και βέβαια οι ελαίαγνοι έχουν και το επιπρόσθετο πλεονέκτημα, μας δίνουν, να βελτιώνουν τη γονιμότητα του εδάφους. Εάν λοιπόν εγκαταστήσουμε αυτά τα είδη ανάμεσα στον ελαιώνα ή γενικά αν εγκαταστήσουμε μεγάλη ποικιλία σε οποιοδήποτε μονοκαλλιεργούμενο οπορώνα, τότε θα πετύχουμε και μεγάλη ποικιλία καλλιεργητική που θα μας δώσει τροφή πολλών ειδών και που μπορεί να καλύπτει όλες τις ανάγκες του σώματός μας, και επιπλέον θα μπορούμε να έχουμε πολλά μικρά εισοδήματα ταυτόχρονα με τη βελτίωση της γονιμότητας του εδάφους. Η μονοκαλλιέργεια, όπως είπαμε, είναι καταστροφή, και η μονοκαλλιέργεια βέβαια στους ελαιώνες ακόμη μεγαλύτερη καταστροφή, μιας και η ίδια η ελιά είναι εξαντλητικό δέντρο. Στην περιοχή της Βόρειας Ελλάδας το κύριο πρόβλημα της ελιάς είναι μια μυκητολογική αρέστια που λέγεται κυκλοκόνιο. Εμείς έχουμε πολλές βροχές το Μάη και μπορεί αυτό να επηρεάσει, να αυξήσει το ποσοστό προσβολής από κυκλοκόνιο. Για όσους θέλουν, μπορούν να κάνουν ένα χαλκό πριν την ανθοφορία. Δεν το συνιστώ, αλλά σε περιπτώσεις που κάποιος έχει ζόρι οικονομικό και δεν θέλει να το ρισκάρει, ένας χαλκός προαιρετικά μπορεί να βοηθήσει. Όμως ο ίδιος προσωπικά πάντοτε δουλεύω στη γονιμότητα του εδάφους, να αυξήσει τη γονιμότητα του εδάφους, και επίσης με ποικιλίες που είναι πιο ανθεκτικές στις αρρώστιες αυτές και συγκεκριμένη περίπτωση στο κυκλογόνιο. Στις ελιές εδώ του οπορώνα, του φυσικού αγροκτήματος, δεν θα παρατηρήσετε κανένα είδος καρκινώματος. Τα καρκινώματα της ελιάς είναι ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα που απειλεί τα αλλιόδεντρα ανάμεσα στα άλλα, γιατί προσβάλλει και μικρά κλαδιά και μεγάλα κλαδιά και το δέντρο δεν μπορεί να δοκιμάσει, πρέπει να αφαιρούνται συστηματικά, το δέντρο πρέπει να κλαδεύεται συστηματικά για να αφαιρεθούν. Και βέβαια αυτά τα καρκινώματα είναι περισσότερα σε ευαίσθητες ποικιλίες, όμως αιτίες που δημιουργούν πολλά καρκινώματα στις ελιές είναι το κλάδεμα με βροχερό καιρό και μάλιστα κλάδεμα χοντρών κλαδιών. Επίσης το ράβδισμα με ραβδιά για τη συλλογή καρπού. Καλύτερα εμείς τον ελαιόκαρπο το συλλέγουμε με τα χέρια μας, είναι πιο μπελαλίδικο, αλλά γίνεται και καλύτερο λάδι και καλύτερη προστασία από οποιαδήποτε καρκινώματα που μπορούν να απειλήσουν το δέντρο, και επίσης γίνεται από κλαδέματα στην περίοδο τη βροχερή. Πρέπει λοιπόν να αποφεύγουμε και να κλαδεύουμε τις ελιές όταν βρέχει, πάντοτε με ελιόλουστο καιρό, και να τις ραβδίζουμε, και ακόμη και τη συγκομιδή όταν την κάνουμε να αποφεύγουμε τραύματα και πληγές που μπορούν να δημιουργήσουν καρκινώματα, να προσβληθούν από αυτό το βακτήριο, και μετά βέβαια ούτε ο βορδιγάλης ποτός ούτε η χαλκή μπορεί να λύσει το πρόβλημα. Πρέπει να αφαιρούνται όλα αυτά τα κλαδιά με συνέπειες αρνητικές για το δέντρο. Όσον αφορά τώρα το δάκο και τον πυρηνοτρίτη, πέρα από τις παγίδες τις κλασικές που χρησιμοποιεί η συμβατική γεωργία, ειδικότερα στο δάκο, και που βέβαια δεν λύνουν το πρόβλημα,
η καλύτερη προσέγγιση είναι μεγάλη ποικιλία φυτών. Όσο πιο πολλά είδη θα υπάρξουν στον μονοκαλλιεργούμενο ως τώρα ελαιώνα, όσο με πιο πολλά είδη θα εμπλουτιστεί και στο χλωροτάπητα και σε επίπεδο δέντρων, τόσο πιο μεγάλη αρμονία θα πετύχουμε, δηλαδή θα έχουμε ελάχιστη προσβολή από δάκο χάρη σε αυτή τη μεγάλη πολυκαλλιέργεια. Επομένως, η πολυκαλλιέργεια είναι και το κλειδί για όλα αυτά τα προβλήματα που μπορούν να ταλαιπωρούν την ελιά.